Κύριοι, το νομοσχέδιο που ψηφίζεται σήμερα θα οδηγήσει σε ακόμη μεγαλύτερο εγκλωβισμό προσφύγων και μεταναστών στη χώρα, παρόλα τα μεγάλα λόγια της κυβέρνησης. Ταυτόχρονα, το νομοσχέδιο επιχειρεί να αντιμετωπίσει το προσφυγικό ζήτημα με μεγαλύτερη καταστολή και περιορισμό δικαιωμάτων. Βέβαια, δεν περιμέναμε και τίποτα πολύ διαφορετικό, αφού ενσωματώνει ξανά τις τρεις βασικές οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορούν τους πρόσφυγες και το άσυλο. Οδηγίες που δεν κάνουν τίποτε άλλο από το να συμπυκνώνουν το συνεχή κατήφορο της πολιτικής και της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο ζήτημα των βασικών δικαιωμάτων προσφύγων και μεταναστών. Και όλα αυτά την ώρα που τα ποτάμια των ξεριζωμένων από τους δικούς τους ανταγωνισμούς και αντιθέσεις, από τις επεμβάσεις των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης μεγαλών. Θυμίζουμε ότι ξεπέρασαν τα 71 εκατομμύρια οι απανταχού ξεριζωμένοι. Πρόκειται για τον αμέσως μεγαλύτερο αριθμό μετά από τα εκατομμύρια των προσφύγων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ένα τόσο σημαντικό και μεγάλο νομοθέτημα, με επιπτώσεις στη ζωή και τα δικαιώματα χιλιάδων ανθρώπων και μονίμων κατοίκων της χώρας μας και προσφύγων, έρχεται για ψήφιση με γρήγορες διαδικασίες, πρακτική που και ο ΣΥΡΙΖΑ είχε κατά κόρον ακολουθήσει. Μην μιλάτε στο κινητό σας, παρακαλώ δυνατά. Μην μιλάτε στο κινητό σας δυνατά, πάτε έξω και μιλήστε. Κύριε, σας ακούω μέχρι εδώ και ξέρω τι λέτε. Σας παρακαλώ, κάντε λίγη ησυχία. Συνεχίστε, κύριε Κουτσούπα. Σωστά. Όλες οι οργανώσεις που ασχολήθηκαν με το νομοσχέδιο κάνουν κριτική στην κυβέρνηση για τις διαδικασίες που ακολούθησε. Η αξιωματική αντιπολίτευση προσπαθεί να αξιοποιήσει τις διατάξεις του νομοσχεδίου για να φανεί δικαιωμένη για την πολιτική της. Κι όμως, τις δύο από τις τρεις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τις ψήφισε. Τα περισσότερα μέτρα έχουν ήδη ψηφιστεί και εφαρμοστεί από το ΣΥΡΙΖΑ, με κορυφαία την Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας που οδήγησε στο διπλό εγκλωβισμό, στο να γίνει κόλαση η ζωή των προσφύγων και των μονίμων κατοίκων. Η Νέα Δημοκρατία, που έκανε κριτική στην Ευρωτουρκική Συμφωνία όταν ήταν στην αντιπολίτευση, τώρα λέει ότι εκείνη θα την τηρήσει πιστά και κατηγορεί το ΣΥΡΙΖΑ ότι αυτός δεν το έκανε. Μάλιστα, η κυβέρνηση δηλώνει ότι θα επαναδιαπραγματευτεί ορισμένα ζητήματα της συμφωνίας. Όμως, η συμφωνία ήταν το αποτέλεσμα ενός σύνθετου παζαριού της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την άρχουσα τάξη της Τουρκίας, αλλά και μεταξύ τουρκικής και ελληνικής άρχουσας τάξης. Συμφωνία που εμπλέκει το προσφυγικό στις γεωπολιτικές αντιπαραθέσεις και τα ανταλλάγματα. Οποιαδήποτε επαναδιαπραγμάτευση, πάλι ένα τέτοιο παζάρι θα είναι, ενδεχομένως σήμερα ακόμα πιο περίπλοκο και επικίνδυνο. Διαγωνίζεστε για το ποιος εφαρμόζει καλύτερα την αντιδραστική και αδιέξοδη πολιτική και νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλα τα κόμματα εφαρμόζεται τον κανονισμό του Δουβλίνου, γενικότερα το πλαίσιο για το άσυλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που θεωρεί τις χώρες της πρώτης γραμμής, όπως η Ελλάδα, ως αυτόματα υπεύθυνες για τους αιτούντες άσυλο, απαγορεύοντας τις λεγόμενες δευτερογενείς μετακινήσεις, δηλαδή να μεταβούν οι πρόσφυγες και μετανάστες στις χώρες πραγματικού προορισμού τους. Και το μόνο υποτίθεται καλό που έχει το Δουβλίνο, δηλαδή την οικογενειακή επανένωση, που θα έπρεπε να είναι το πρώτο μέτρο που θα παίρνατε, δεν το διεκδικείτε ουσιαστικά, αφού απλώς το συζητάτε γενικώς μέσα στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τόσο εσείς όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ. Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, άλλα κόμματα επίσης, συμφωνείτε στο να μετατραπεί η Ελλάδα σε ένα απέραντο ορμητήριο για τους πολέμους των υπεριαλιστών, όπως έγινε με τη συμφωνία που υπέγραψε η κυβέρνηση με την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για τις βάσεις. Συμφωνία που πάλι είχε προετοιμάσει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ.
Εργάζεστε για τη γεωστρατηγική αναβάθμιση των συμφερόντων των διεθνικών μονοπωλιακών ομίλων, αδιαφορώντας τόσο για τα συμφέροντα και την ασφάλεια του ελληνικού λαού, όσο και για τα νέα κύματα ξεριζωμένων προσφύγων που θα δημιουργηθούν. Το έχουμε ξαναπεί. Δυστυχώς, οι ελληνικές κυβερνήσεις δεν είναι αθώες του αίματος, ούτε των καραβανιών των απελπισμένων που φτάνουν στην Ελλάδα. Η κυβέρνηση επαναφέρει τη ρητορική για λαϊκή κατανάλωση και χάιδεμα κυρίως αυτιών, ότι τάχα δεν θα γίνει η Ελλάδα ξέφραγο αμπέλι, ότι θα σφραγίσει τα σύνορα και άλλα σχετικά. Μια χαρά ξέφραγο αμπέλι όμως την έχετε κάνει. Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ και για τον ΝΑΤΟ και για τη ΣΥΠΑ και τις βάσεις τους, για διάφορους καπιταλιστές επενδυτές, για τους Ευρωπαίους εταίρους σας, όλους δηλαδή όσους πρωταρχικά και κύριε ευθύνονται για τη δημιουργία του προβλήματος των ξεριζωμένων. Ενάντια σε αυτές τις επικίνδυνες επιλογές πρέπει να στρέψει την πάλη του ελληνικός λαός. Από αυτά κινδυνεύει και όχι από τα ταλαιπωρημένα και ξεριζωμένα από τις πατρίδες τους γυναικόπαιδα. Το νομοσχέδιο ψηφίζεται ακριβώς σε μια περίοδο κατά την οποία οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, τη Συρία, μετά την τουρκική εισβολή, με τις ευλογίες βέβαια των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, δημιουργούν τις προϋποθέσεις για ακόμα πιο μαζικά κύματα προσφύγων προς την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η απάντηση της κυβέρνησης σε αυτό το ενδεχόμενο, όπως και στην αύξηση των αφίξεων τους καλοκαιρινούς μήνες, είναι περισσότερη καταστολή στα σύνορα και στο εσωτερικό της χώρας. Ο ΣΥΡΙΖΑ έφερε τον Frontex και τον ΝΑΤΟ στο Αιγαίο, που περιέπλεξαν και όξυναν το πρόβλημα τελικά, όπως αποδείχτηκε. Τώρα η Νέα Δημοκρατία προχωρεί σε κλιμάκωση της καταστολής και με στρατιωτικά μέσα, εξέλιξη που λίγο απέχει από το ξεκίνημα θαλάσσιων εμπλοκών και επαναπροωθήσεων στο όνομα της αποτροπής. Από την άποψη αυτή πρέπει να διερευνηθεί πλήρως και το ναυάγιο που έγινε ανοιχτά τη ΣΚΟ μετά τη σύγκρουση σκάφους του λιμενικού με βάρκα που μετέφερε πρόσφυγες με ένα μικρό παιδί νεκρό και έναν άντρα αγνοούμενο. Η δεύτερη απάντηση της κυβέρνησης ήταν μια ολόκληρη εκστρατεία κυβερνητικών στελεχών αλλά και των μέσων μαζικής ενημέρωσης να πείσουν ότι δεν πρόκειται για πρόσφυγες αλλά μόνο για παράνομους, για νέα εισβολή από λάθρομετανάστες, όπως είπε κορυφαίος υπουργός, που δεν δικαιούνται ανθρωπιστικής προστασίας, όπως είπε κάποιος άλλος υπουργός. Τα ίδια που αναμασάνε διάφορα ακροδεξιά φασιστικά μορφώματα χρόνια τώρα. Όμως, ο ελληνικός λαός γνωρίζει και από την ίδια του την πείρα πλέον, αφού τα έχει ζήσει στο πετσί του ο ίδιος, ότι πίσω από τους οικονομικούς μετανάστες βρίσκεται η άγρια εκμετάλλευση των πόρων και της εργασίας στις χώρες τους, που αναλογικό μερίδιο παίρνουν και κάποιοι ελληνικοί όμιλοι. Άραγε, για τους χιλιάδες Έλληνες που έγιναν οικονομικοί μετανάστες σε άλλες χώρες τα τελευταία χρόνια, αλήθεια, για πέστε μας, ποιες είναι οι αιτίες, ποιοι ευθύνονται? Δεν είναι το σύστημα που υπηρετείτε και οι πολιτικές όλων των μέχρι σήμερα κυβερνήσεων? Αυτή την κατεύθυνση έρχεται να υλοποιήσει το νομοσχέδιο που συζητείτε σήμερα, διευκολύνοντας τη διαμόρφωση κριτηρίων, διαδικασιών και μηχανισμών, ώστε οι περισσότεροι αιτούνται σ' άσυλο να κριθεί ότι δεν το δικαιούνται. Να απορρίπτονται οι αιτήσεις τους με συνοπτικές διαδικασίες και στη συνέχεια να φυλοκίζονται προκειμένου να επαναπροωθηθούν στη χώρα τους ή, όταν αυτό δεν είναι δυνατό, σε κάποια άλλη υποτίθεται ασφαλή τρίτη χώρα. Με αυτόν τον τρόπο, λέει η κυβέρνηση, θα δοθεί και ένα μήνυμα αυστηρότητας που θα αποτρέψει νέες αφίξεις. Εμείς προειδοποιούμε ότι, σύμφωνα με την διεθνή εμπειρία, τέτοιου είδους μέτρα αυξάνουν μόνο τους θανάτους στα σύνορα, αυξάνουν μόνο τις ταρίφες των διακινητών, εξοικειώνουν το λαό με την καταπάτηση στοιχειωδών δικαιωμάτων και τη βαρβαρότητα που μεθαύριο θα την υποστεί και ο ίδιος ο ελληνικός λαός. Προειδοποιούμε, στο τέλος της ημέρας θα έχει γεμίσει η χώρα φυλακές, ανθρώπους χωρίς χαρτιά και δικαιώματα, αφού δεν θα μπορείτε ούτε να τους απελάσετε. Εδώ η Γερμανία, μόλις
το 1/3 των αποφάσεων απέλασης υλοποιεί. Και την ίδια στιγμή θα έχουν αυξηθεί τα ρατσιστικά, τα ξενοφοβικά ένστικτα, όπως διαφαίνεται ήδη και από την υποκίνηση περιστατικών σε περισσότερες συγκεκριμένες περιοχές που η κυβέρνηση προόριζε για εγκατάσταση προσφύγων. Πιο συγκεκριμένα για όλα αυτά, σε εφαρμογή της θέσης ότι οι περισσότεροι είναι οικονομικοί μετανάστες και όχι πρόσφυγες, προχωρείται σε κατηγοριοποίηση των αιτήσεων διεθνούς προστασίας με βάση την εθνικότητα για να διαπιστωθεί αν έχουν το λεγόμενο προσφυγικό προφίλ που τόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και οι ελληνικές κυβερνήσεις το φιλοτεχνούν κατά το δοκούν και με βάση τα ευρύτερα γεωπολιτικά συμφέροντα και παζάρια με τρίτες χώρες. Με τη δημιουργία καταλόγου τάχα ασφαλών χωρών καταγωγής ή και ασφαλών δίθεν περιοχών καταγωγής, μάλιστα μέσα στην ίδια μία ασφαλή χώρα, πρόκειται και αυτό για ένα ακόμα εφεύρημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που θεωρεί παραδείγματος χάρη ότι να ζει κανείς λίγα χιλιόμετρα έξω από την Καμπούλ τον καθιστά ασφαλή. Καθώς και ασφαλών τρίτων χωρών, και αυτή άλλη μια έννοια δημιούργημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει ήδη ψηφίσει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Στοχεύεται με όλα αυτά στο να απορρίπτονται μαζικά και με συνοπτικές διαδικασίες οι αιτήσεις ασύλου, να απελάμβνονται οι αιτούντες σε αυτές τις χώρες χωρίς ουσιαστική εξατομικευμένη εξέταση όπως απαιτείται από τη Συνθήκη της Γενέβης. Με βάση τη Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης-Τουρκίας, η πιο ασφαλής τρίτη χώρα είναι η Τουρκία. Και αυτά γίνονται και λέγονται την ώρα που η τουρκική κυβέρνηση χρησιμοποιεί τους Σύρους πρόσφυγες ως σάκο του μποκ στη ζώνη που δημιούργησε με την επέμβασή της στη Συρία και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, έχει δηλώσει για την τουρκική κυβέρνηση ότι αυτοί είναι που μεγαλοποίησαν το προσφυγικό χρησιμοποιώντας τους κατατρεγμένους ως πιόνια για την επιδίωξη των δικών τους γεωπολιτικών στόχων. Άρα, από πού προκύπτει να θεωρείται ασφαλής χώρα η Τουρκία για τους πρόσφυγες? Με μια σειρά ασφιχτικές προθεσμίες και αυστηρές διαδικασίες, ειδικά στις λεγόμενες ταχύρυθμες και τις fast-track διαδικασίες στα σύνορα, δυσκολεύεται ή και αποκλείεται την πρόσβαση των ανθρώπων στη διεθνή προστασία, τους κάνετε τη ζωή δύσκολη. Επιπλέον θα προκαλέσετε πρόσθετο διοικητικό βάρος στις αρμόδιες υπηρεσίες που προσπαθούν να ανταπεξέλθουν με λίγους υπαλλήλους συγκριτικά με τις μεγάλες ανάγκες, πολλοί εκ των οποίων είναι συμβασιούχοι, συχνά μένουν απλήρωτοι. Ιδιαίτερα σοβαρή είναι η πρόβλεψη να μπορούν να εκτελούν σοβαρές διαδικαστικές πράξεις που θα κρίνουν την τύχη των αιτουμένων, όπως καταγραφή των αιτημάτων ασύλου, να παίρνουν συνεντεύξεις από τους αιτούντες κλπ. Η αστυνομία, ο στρατός, αρκεί να μην φορούν στολή και να μην φέρουν διακριτικά. Πρέπει να το αποσύρετε άμεσα αυτό. Οι διαδικασίες για το άσυλο έφυγαν από την αρμοδιότητα της αστυνομίας με νόμο του 2011. Τώρα έρχεστε να το επαναφέρετε, προσθέτοντας επιπλέον και το στρατό. Υπάρχει ήδη πλήθος αυστηρών τιμωρητικών διατάξεων για όσους φέρνουν αντίρρηση στη μεταφορά τους σε συγκεκριμένη δομή, για όσους δεν συνεργάζονται με τις αρχές ή και για την παραμικρή παραβίαση των κανονισμών λειτουργίας των δομών, ακόμα και με στέρηση του ασύλου, ακόμη και αν το δικαιούνται σύμφωνα με τα δικά σας κριτήρια. Ήδη υφίσταται γενικευμένη και παρατεταμένη χρήση του μέτρου της φυλάκισης των αιτούντων άσυλο, χωρίς να έχουν κάνει κάποιο έγκλημα, ακόμη και οικογενειών, ασυνόδευτων παιδιών, ευάλωτων ατόμων, που έχει ήδη ψηφιστεί από το ΣΥΡΙΖΑ με βάση οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα εσείς επιβάλλετε ακόμα πιο γενικευμένη χρήση του επαχθούς αυτού μέτρου, που μπορεί να φτάσει μέχρι και τους 36 μήνες. Πρόθεσή σας είναι να απομακρύνετε τελείως τον ΟΗΕ από τις διαδικασίες για το άσυλο, όπως φάνηκε στο νομοσχέδιο που καταθέσατε στην αρμόδια επιτροπή. Τελευταία στιγμή δεν το τολμήσατε. Όμως εκδιώξατε τον ΟΗΕ από τις επιτροπές προσφυγών, που πλέον από δευτεροβάθμιες διοικητικές επιτροπές τις κάνετε ολοκληρωτικά δικαστικές, αφού και τα τρία μέλη θα είναι δικαστές, ρύθμιση με την οποία διαφωνεί
και η Ένωση Διοικητικών Δικαστών. Το ξεκίνησε ο ΣΥΡΙΖΑ και τώρα εσείς το αποτελειώνετε. Εξάλλου, το δικαίωμα προσφυγής το διατηρήσατε μεν, αλλά το κάνετε εντελώς προσχηματικό, αφού διευρύνεται ο κατάλογος των περιπτώσεων για τις οποίες η προσφυγή δεν θα έχει ανασταλτικό αποτέλεσμα, ειδικά για την απέλαση, κάτι που προβλεπόταν ήδη από την νομοθεσία ΣΥΡΙΖΑ. Συρρυκνώνεται την έννοια του ευάλωτου, αφαιρώντας το λεγόμενο μετατραυματικό στρες από τους λόγους για τους οποίους κάποιος μπορεί να χαρακτηριστεί ευάλωτος, διατηρώντας το μόνο για όσους έχασαν γονείς, αδέρφια στο ναυάγιο. Όμως η μείωση του αριθμού των λεγόμενων ευάλωτων που επιδιώκεται θα έχει ως αποτέλεσμα τον εγκλωβισμό στα νησιά περισσότερων ανθρώπων, αφού η ευαλωτότητα διευκόλυνε τη μεταφορά τους στην υπηρετική Ελλάδα και τελικά βέβαια από εκεί στον τόπο προορισμού τους. Διατηρείται το λεγόμενο γεωγραφικό περιορισμό, δηλαδή τον εγκλωβισμό σε συγκεκριμένη περιοχή που προβλέπει άλλωστε και η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία ξαναενσωματώνεται. Τον είχαμε καταγγείλει όταν τον ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ, νομιμοποιώντας την άφλια κατάσταση στα νησιά. Τώρα εσείς τον επεκτείνετε σε όλη την Ελλάδα. Επαναλαμβάνεται τη ρύθμιση του ΣΥΡΙΖΑ ότι μετά από 6 μήνες από την έγκριση του αιτήματος ασύλου θα πρέπει να φύγουν από τις δομές φιλοξενίας, γιατί τα ευρωπαϊκά κονδύλια που χρηματοδοτούν τις δομές αφορούν μόνο αιτούντες άσυλο. Και εσείς, όπως και ο ΣΥΡΙΖΑ, θα πετάτε στο δρόμο χιλιάδες ανθρώπους, οικογένειες με παιδιά, χωρίς να έχετε πάρει κανένα μέτρο τουλάχιστον εκμάθησης της ελληνικής γλώσσας στους ενήλικες, ένταξής τους στην εργασία, στέγασης, εκθέτοντάς τους σε εκτεταμένους κινδύνους κοινωνικής περιθωριοποίησης. Σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση, αντί να λύσετε το πρόβλημα της μεταφοράς των παιδιών στα σχολεία, της πρόσληψης του αναγκαίου προσωπικού για τις απογευματινές τάξεις και για τις τάξεις υποδοχής των πρωινών σχολείων, του εφοδιασμού με τα κατάλληλα βιβλία και εκπαιδευτικά βοηθήματα, της δημιουργίας αξιοπρεπών τουλάχιστον συνθήκων διαβίωσης για τα παιδιά και την οικογένεια. Αντί για όλα αυτά, προβλέπεται την επιβολή κυρώσεων στους γονείς σε περίπτωση που δεν συμμετέχουν τα παιδιά στην εκπαίδευση. Κάνετε πως δεν καταλαβαίνετε τις πολλαπλές δυσκολίες μιας προσφυγικής οικογένειας που ζει σε κέντρο κράτησης, σε σκηνή κλπ. Στον τομέα της υγείας, η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί στα κήτη των νησιών, στις δομές φιλοξενίας και τα νοσοκομεία και κέντρα υγείας που βρίσκονται κοντά στους προσφυγικούς καταβλισμούς, χαρακτηρίζεται τραγική, με τεράστιες ελλείψεις σε υγειονομικό προσωπικό, έλλειψη φαρμάκων και υλικών, προσωπικό εξαντλημένο που επιπλέον είναι συμβασιούχοι και συχνά και αυτοί μένουν απλήρωτοι για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Το ζήτημα δεν είναι αν θα έχουν άμκα ή θα έχουν την κάρτα υγειονομικής περίθαλψης αλλοδαπού, μέτρο του ΣΥΡΙΖΑ που τώρα επαναφέρει το νομοσχέδιο. Το ζήτημα είναι να στελεχωθούν και να εξοπλιστούν οι δημόσιες μονάδες υγείας, τα ιατρεία των δομών, να παρέχονται όλα όσα απαιτούνται για την πρόληψη, θεραπεία, αποκατάσταση για το χρονικό διάστημα της παραμονής τους, ανεξάρτητα από το αν θα έχουν ή δεν θα έχουν δελτίο ετούντος διεθνή προστασία. Η κυβέρνηση έχει την ευθύνη για να εξασφαλίσει πλήρη και δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη εμβολιασμούς χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Αφορά την υγεία και τη ζωή όλων και των προσφύγων και κυρίως αφορά τη δημόσια υγεία. Αυτό πρέπει να ισχύσει και για τα παιδιά των οικονομικών μεταναστών που οι γονείς τους δεν έχουν άδειες διαμονής και που σπεύσατε να τους εξαιρέσετε από τον ΆΜΚΑ χωρίς να το αντικαταστήσετε με κάτι άλλο που θα καλύπτει πλήρως τις υγειονομικές τους ανάγκες. Η έκθεση της Επιτροπής για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου έχει την εξής αναφορά, την οποία προσυπογράφουμε. Τα παραπάνω σημεία, λέει, ιδίως εάν ειδωθούν συνδυαστικά, δύναται να οδηγήσουν σε de facto άρνηση άσκησης των δικαιωμάτων των αιτούντων διεθνή προστασία στην πράξη, τον αποκλεισμό προσώπων από τις διαδικασίες ασύλου,
τη στέρηση του δικαιώματος πραγματικής και αποτελεσματικής προσφυγής, ακόμα και την παραβίαση της αρχής της μη επαναπροώθησης σε περίπτωση που ο δικαιούχος σε διεθνή προστασία τελικώς επιστραφεί. Το ΚΚΕ καταδικάζει τα απαράδεκτα γεγονότα σε βάρος προσφύγων που καθοδηγούνται έντεχνα και ύπουλα από παλιά και νέα αντιδραστικά κόμματα και οργανώσεις. Τα υπαρκτά ζητήματα στην κατανομή και τη διαχείριση της στέγασης πρέπει να αντιμετωπιστούν με κριτήριο τη διασφάλιση ανθρώπινων αξιοπρεπών συνθήκων διαβίωσης, πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας και εκπαίδευσης, με ευθύνη κρατικών υπηρεσιών, χωρίς εμπλοκή των ΜΚΟ. Ο σχεδιασμός θα πρέπει να παίρνει υπόψη τις ανάγκες κατανομής και τα προβλήματα των κατοίκων. Εμείς καλούμε τα σωματεία τους φορείς να πολλαπλασιάσουν την αλληλεγγύη τους για τις συνθήκες ζωής στην Ελλάδα, αλλά και για να γίνει πράξη το όνειρο της συντριπτικής πλειοψηφίας να φτάσουν με ασφάλεια στις χώρες πραγματικού προορισμού τους. Να δείξουμε την ίδια αλληλεγγύη που δείχνουμε όταν μας κόβουν το ρεύμα και το νερό, όταν μπαίνουν στον πληστηριασμό και κατάσχονται σπίτια ή άλλα περιουσιακά στοιχεία, όταν μας τσακίζει η ανεργία, οι φόροι και τα ληστρικά χαράτσια. Για να κλείσουν όλα τα απαράδεκτα hot spots στα νησιά και τον Εύρο, να μεταφερθούν πρόσφυγες και μετανάστες σε κέντρα φιλοξενίας που θα λειτουργούν με κρατική ευθύνη στην υπηρετική Ελλάδα, όπου θα εξετάζονται τα αιτήματά τους και θα μεταβαίνουν στις χώρες πραγματικού προορισμού. Για να προχωρήσουν χωρίς καθυστέρηση και όλες οι οικογενειακές επανενώσεις, για να μην υπάρχει κανένας ανήλικος άστεγος, απροστάτευτος ή σε κέντρα φυλακές, για να στελεχωθούν επαρκώς όλες οι υπηρεσίες, οι καταβλισμοί και οι δομές που ασχολούνται με πρόσφυγες, με μόνιμες εργασιακές σχέσεις και καταβολή όλων των δεδουλευμένων τους. Σας ευχαριστώ.